Κυριολεκτικά, το καλύτερο δώρο που έχω κάνει στον εαυτό μου είναι το λέιζερ. Εγώ κάνω λέιζερ στο guest house που κολλητή τώρα έχει προσφοράρα 299 ευρώ οι 6 συνεδρίες full body. Ναι, καλά άκουσες. Και οι 6 συνεδρίες για όλο το σώμα 299 ευρώ. Η τιμή είναι σοκ. Εγώ κάνω λέιζερ κυριολεκτικά παντού και όχι, δεν πονάει καθόλου. Έχει σύστημα ψήξης, οπότε είναι εντελώς ανώδυνο. Το δέρμα μου είναι πιο απαλό από ποτέ. Έχω ξεμπερδέψει με το καθημερινό ξύρισμα, γιατί όπως βλέπεις είμαι μελαχρινή. Οπότε καταλαβαίνεις και η τρίχα κολλητή πάει σετ. Και δεν την θέλω. Θέλω να μοιάζω με γάτα σφίνξ. Ναι, αυτήν. The look is bold. Επίσης, το guest house που πάω εγώ είναι ένας πανέμορφος χώρος με μηχάνημα τελευταίας τεχνολογίας. Δεν θα ξαναδείς μπιμπικάκια, σπυράκια, μαυρίλες σε μασχάλες, κοίτα τη μασχάλη μου. Κολλητή, ειλικρινά, 299 ευρώ 6 συνεδρίες full body, κάνε λίγο τους υπολογισμούς. Τώρα είναι η ώρα να κάνεις αυτό το δώρο στον εαυτό σου. Θα σου λύσει τα χέρια και δεν θα πονέσει η τσέπη σου. Παρακαλώ, παρακαλώ. Οι σωστές φίλες τις λένε μεταξύ τους αυτές τις προσφορές. Φιλιά.